Στην κεφάτη πλευρά. Ηρεμήστε όλοι σας! Όλοι στις θέσεις σας! Ναι, όλοι σας παρακαλώ! Ηρεμήστε! Ας οργανωθούμε! Καθίστε! Χωρίστε αυτούς τους δύο! Εσύ εδώ και εσύ εκεί! Όλοι σοπάστε! Δέστε τις ζώνες σας! Εντάξει! Λοιπόν, σας παρουσιάζω την αυτοϊψηλότητα, τον επιφανή, μπλα μπλα και λοιπά και ζήτω. Πάμε! Ναι, υπηκοή μου. Όλοι είμαστε περίεργοι σχετικά με τους καλεσμένους μας, τους γίγαντες. Πες, Willy. Μου αρέσουν. Μου άρεσαν. Πριν συναντήσω μου άρεσαν. Τους είδα άρεσαν Ναι, αμέσως. ναι, Τους ναι. μισείς εσύ πολύ. Ενώ εγώ Κάσε μπρε, σε παρέτηκα. Λοιπόν, από τότε που με τιμάμε, μας επιτιτήτανται και μας τρώνε οι φοβερές φούσες. Είναι συνταγές. Δημοτικής Ευρωπαϊκής. Μωρίς, Ησυχία! Μην κάνετε έτσι! Δεν μας επιτίθενται αυτή τη στιγμή! λοιπόν, το σχέδιό μου είναι απλό. Τα κάνουμε τους γίγαντες φίλους μας να τους έχουμε από κοντά. Μετά, με τον κύριο Άλεξ να μας προστατεύει, θα είμαστε ασφαλείς. Και δεν θα ανησυχήσουμε για τις καταραμένες φούσες ποτέ ξανά. Εγώ το σκέφτηκα, ναι, εγώ. Σταθείτε όλοι, σταθείτε, σκέφτομαι. Ενώ αναρωτήθηκε κανείς γιατί οι φούσες φοβήθηκαν τόσο πολύ τον κύριο Άλεξ. Δηλαδή, μήπως και εμείς να τον φοβηθούμε? Και αν ο κύριος Άλεξ είναι χειρότερος από τις φούσες? Σας το λέω, αυτός ο τύπος με κάνει να νιώθω άβολα. Μωρίς, δεν σήκωσες το χέρι σου. Επομένως, το πικρόκολο σκολιό σου θα διαγραφτεί από τα πρακτικά. Νιώθει κανείς άλλος άμπολα? Όχι. Ωραία. Σκάσε λοιπόν. Όταν ξυπνήσουν οι γίγαντες της Νέας Υόρκης, θα βεβαιωθούμε πως θα αντικρίσουν τον παράδεισο. Μπισκοτάκι κανείς?